προβληματισμός που αντιμετωπίζουν οι διαχειριστές μιας σελίδας στο Facebook, μιας επαγγελματικής παρουσίας στο Facebook, είναι πότε και πόσες φορές κατά τη διάρκεια της εβδομάδας θα κάνουν ενημερώσεις, update στη σελίδα τους. Δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη απάντηση όσον αφορά σε ποιες μέρες αλλά και ποιες ώρες κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Το σίγουρο είναι ότι πρέπει οι ενημερώσεις να γίνονται καθημερινά, τουλάχιστον και απαραίτητος Δευτέρα έως Παρασκευή. Τώρα, όσον αφορά τις ώρες, τώρα τελευταία το Facebook μας έχει δώσει ένα πολύ δυνατό εργαλείο που βρίσκεται στα στατιστικά, στα insight, που μπορούν να δουν οι διαχειριστές, όπου μας ενημερώνει για ποιες ώρες μέσα στη διάρκεια κάθε ημέρας οι περισσότεροι των χρηστών μας, των ατόμων δηλαδή που έχουν κάνει like στη σελίδα μας, των fans μας, βρίσκονται online μέσα στο Facebook. Άρα καλό είναι να συμβουλευτούμε αυτά τα στοιχεία, να τα μελετήσουμε και να κάνουμε τη στρατηγική μας σύμφωνα με αυτά, έτσι ώστε να στέλνουμε τα update, να κάνουμε δηλαδή τα update μας εκείνες τις συγκεκριμένες ώρες. Αυτό δεν είναι και απαραίτητο. Θα μπορούσαμε να κάνουμε και κάποιο update ή ενημέρωση και ώρα που οι χρήστες μας δεν είναι όλοι συνδεδεμένοι ή η πλειοψηφία τους συνδεδεμένη και αυτό εξαρτάται από κάποια στρατηγική που έχουμε ή κάποιο συγκεκριμένο λόγο που αφορά το σχεδιασμό μας και την επικοινωνιακή πολιτική μας. Τώρα, όσον αφορά για το πόσες φορές θα κάνουμε update μέσα στη διάρκεια της εβδομάδας, εκείνο που έχουμε δει εμείς ότι δουλεύει τα 8 χρόνια της εμπειρίας μας σε όλους τους πελάτες και σχεδόν σε όλες τις κατηγορίες, είναι ότι πρέπει τουλάχιστον να γίνονται 2 update καθημερινά και ξανατονίζω Δευτέρα έως Παρασκευή. Καλό θα ήταν να μπορούν να γίνουν και Σαββατοκύριακο, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Και εδώ θα μιλήσω λίγο για το μύθο του Σαββατοκύριακου. Υπήρχε το προηγούμενο χρόνια κυρίως ο μύθος ότι τα post του Σαββατοκύριακου είναι πιο δυνατά. Εμένα η γνώμη μου είναι τελείως διαφορετική. Τα post του Σαββατοκύριακου εμφανισιακά έχουν μια μεγαλύτερη δύναμη γιατί οι χρήστες είναι πιο απελευθερωμένοι επειδή βλέπουν τα post σε χρόνους που δεν είναι οι χρόνοι που δουλεύουν στη δουλειά τους και άρα κάνουν ίσως περισσότερα action, δηλαδή comment ή share, αλλά αριθμητικά δεν υπερισχύουν σε δύναμη των post που γίνονται μέσα στις καθημερινές Δευτέρα έως Παρασκευή. Άρα λοιπόν, προκειμένου να επενδύσουμε σε έξτρα πόρους ή σε έξτρα προσπάθειες και να κάνουμε κατά τη διάρκεια του Σαββατοκύριακου post, θα πρέπει να το μελετήσουμε καλά κατά πόσο αυτό μας φέρνει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Αλλιώς λοιπόν, κλείνοντας και συνοψίζοντας, μία στρατηγική η οποία εφαρμόζεται στις περισσότερες των περιπτώσεων είναι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάνουμε 2 post καθημερινά, τις ώρες εκείνες που τα στατιστικά μας, στα insight όπως είπα που βρίσκονται, μας λένε ότι οι περισσότεροι των χρηστών που έχουν κάνει like στη σελίδα μας είναι αυτή τη στιγμή online.